μεταξύ του Χάρη του Ναχνά και του Νόντα του Κατσαρού. Πρώτος πόντος για τον Χάρη τον Ναχνά. Ξεκινάει πολύ δυναμικά ο Χάρης. Αλλά και ο Νόντας πάντα έμπειρος, θα είναι σκληρό καρύδι. Ένα πολύ ωραίο ράλι. Εξελίσσεται. Μπράβο, ωραίο. 1-1 σκορ. Ένα πολύ ωραίο ράλι. Λάθος του Νόντα στο σερβίς. 2-1. Συνεχίζουν τα λάθη. Προφανώς οι παίχτες μας είναι αφομμένοι ιδιαίτερα για το τελικό. Δεν θα έπρεπε. 2-2 το σκορ. Θα χαλαρώσουν μάλλον. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραία επιστροφή από τον Νόντα. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. 3-2 Νόντα. Πάρα πολύ ωραίο μπος πάνω. Πάρα πολύ ωραίο μπος από το Χάρη. Πολύ ωραίος πόντος και αυτός. Πολύ δυνατό χτύπημα και πολύ δύσκολη επιστροφή για τον Κατσαρό, οπότε ήταν η πόντος του Ναχνά. Ναχνάς η 5-3. Υπερτερεί πολύ στην δύναμη και νομίζω ότι ίσως εκεί κρυθεί και ο αγώνας, αν και είναι νωρίς ακόμα. Πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο το backhand του Χάρη. Κανονικά. Κανονικό. Κανονικό δεν ήταν, ναι. Κανονικό. 6-3. 6-3 υπέρ του Ναχνά. Out. 3-7. Πάνω. Πάνω, κανονικό πάνω. Κανονικό πάνω. Σίγουρος εγώ. Πάνω. Κανονικό πάνω. Ξεγέλασε ο ήχος. 3-8. Τόσο και να πω. Δύσκολο post. 4-8. Σερβίς Κατσαρός. Τέσσερα 9. Σερβίς Ναχνάς. Πολύ δύσκολες αυτές οι μπάλες για τον Νόντα να τις βγάλει. 4-10. Game ball Ναχνάς. Έξι 10 Κατσαρός. Ναι. Let. Out. Game 1-0 Χάρης Ναχνάς.
Το πρώτο game τελείωσε πολύ εύκολα σχετικά για τον Χάρη τον Αχνά. Στην δύναμη και στην ταχύτητα του Χάρη και στα πολύ δυνατά χτυπήματα. Αν δεν αλλάξει κάτι στο παιχνίδι του ο Νόντας, με πιο βαθιά χτυπήματα, δεν νομίζω ότι... Πολύ δυνατό σερβίς από τον Χάρη, δύσκολη απάντηση από τον Νόντα. Είχαμε out, 1-0 Αχνάς. Δύο 0 Αχνάς. Λάθος από τον Χάρη τον Αχνά. Πολύ δυνατό χτύπημα. Δυστυχώς εκτός γηπέδου. 2-1. Λάθος κάτω. Άλλο ένα λάθος από τον Νόντα στο σερβίς. 2-2. 3-1. Κάνω πολλά μαζί, δεν βοηθάς, Κώστα. Εμείς είμαστε για το σχόλιο, συγγνώμη, δεν θα κάνουμε το σχόλιο. Τεχνική ανάλυση. Πόσα, 4-2 τελικά. Πολύ ωραίο τρόπο του Νόντα. Είναι ένα πολύ ωραίο πόντο στην απάντηση του σερβίς του Χάρη. Πώς είναι το σκορ? 5-2. 4-3. Την έφαγε. Ναι. Στην απέναντι γωνία έριξε την μπάλα, δεν μπορούσε να την βγάλει ο Νόντας. Πολύ έξυπνη κίνηση του Χάρη τον Αχνά. Άλλο ένα τρόπο πολύ ωραίο στην απόκρουση του Νόντα, ο οποίος δεν μπορεί να τα παίξει ο Χάρης. Τα σπαστικά χτυπήματα. Πολύ ωραίο. Αντισυμβατικά. Πώς θα το πω? Πάμε. 6-3. 3-6. 3-6. Υπέρ του Χάρη τον Αχνά. Ωραία η μπάλα. Δεν να το σκοτώσω. Πολύ ωραίο μπόους από τον Νόντα. Μπράβο Νόντα, πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. 4-6. Επιστρέφει στο παιχνίδι ο Νόντας Κατσαρός. Πολύ ωραία αλλαγή από τον Χάρη τον Αχνά στο σερβίς. 4-7. 7-4. Αλλαγή. Πολύ ωραία. Ωραίος πόντος. 8-4 Αχνάς. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο Αχνά. 9-4 Αχνάς. 9-4 Αχνάς. Δεξιά. Εδώ. Άλλο ένα ντροπ του Νόντα του Κατσαρού, το οποίο δεν μπορούσε να βγάλει ο Χάρης να 5-9. Αυτά δεν... Αλλαγή, σερβίς, Νόντας. Δύσκολη απάντηση, το οποίο δεν μπορούσε να τη βγάλει ο Χάρης. 6-9. Το Μπόους δεν το κατάφερε. Αλλαγή σερβίς 6-10. Game ball. Game ball. Πολύ ωραία απάντηση. Αλλά και εκεί. Σκοτώνεις εκεί. 2-0 Χάρης Αχνάς, 6-11 τελείωσε το δεύτερο game.
1-0 Αχνάς. Δεν μπορούσε να την βγάλει την άμυνα. 2-0 Ναχνάς. Πολύ ωραία απάντηση, μπράβο, πολύ ωραίο. Ένα πολύ ωραίο drop από τον Νόντα, αλλά πάρα πολύ καλή η απάντηση από τον Χάρη. 3-0. Out. 1-3, Κατσαρός σερβίς. Δύο-τρία, Νόντας, καθαρός σερβίς. Θα μας επιτρέπει να τα λέμε εμείς αυτά, θα λένε οι παίχτες τώρα. Κάτω η μπάλα, 3-3, σοφαρίζει ο Νόντας καθαρός. Τρία όλα. Πολύ ωραία απάντηση από τον Χάρη. 4-3 Ναχνά σερβίς. Οι προπονήσεις που έχει κάνει πρέπει να μας αποδίδουν. Οι ασκήσεις που έχει κάνει. Πέντε-τρία Ναχνά σερβίς. Έξι-τρία Ναχνάς. Όλα τα kills εδώ πάνε. Ακόμα δεν έχω παρήδηση ότι όλα πάνε εδώ. Αφού εκεί σκοτώνει. Easy. 7-3 Ναχνάς. Μπάλα κάτω, 8-3 Ναχνά σερβίς. Ένα κλασικό χτύπημα Νόντας Κατσαρού. Πλασέ. 4-8. Drop volley. 4-8. Λάθος από τον Νόντα στην απάντηση στο bows του Χάρη του Ναχνά. 4-9. Δύο μπάλες για game ball. Τέσσερα 10. 4-10 game ball. Ναχνάς. Match ball. Match ball. Χάρης Ναχνάς. Πέντε-10. Πήρε μία ανάσα ο Νόντας. Πολύ ωραία απάντηση από τον Νόντα, 6-10. Λέτε να κάνει την επιστροφή. Τι πιστεύετε? Δύσκολα το βλέπω. 6-10. Κατσαρός σερβίς. Τέλος. Πολύ ωραίο.
Ο Ναχνάς, ο Χάρης Ναχνάς κέρδισε στο τελικό του play τον Νόντα Κατσαρό και θα περάσουμε τώρα στο μικρό τελικό.